πολεμικό ναυτικό πραγματοποίησε άσκηση ειδικού σεναρίου στο ναυτικό Οχυρός Καραμαγκά. Η άσκηση περιλάμβανε κατάσβεση πυρκαγιάς μετά από έκρηξη σε τρένο. Το προσωπικό εκπαιδεύτηκε στην προσομοίωση μείζωνος ατυχήματος για τη βελτίωση της ασφάλειας των εγκαταστάσεων. Είναι η στιγμή που οι δυνάμεις πυρόσβεσης του πολεμικού ναυτικού φτάνουν στο σημείο της καταστροφής. Ένα τρένο φορτωμένο με επικίνδυνο φορτίο έχει παραδοθεί στις φλόγες με αποτέλεσμα να υπάρχουν τραυματίες, ενώ απειλείται και περιβαλλοντολογική καταστροφή. Οι ασκήσεις μείζωνος ατυχήματος όπως σημερινή προσομοιάζουν καταστάσεις έκτακτης ανάγκης, οι οποίες απαιτούν την άμεση και αποτελεσματική αντιμετώπιση, προκειμένου να είμαστε σε θέση να αντιμετωπίσουμε τον κίνδυνο τόσο στο ψυχοδυναμικό και υλικό του οχυρού, όσο και των όμορων δήμων, αλλά ταυτόχρονα να αποτρέψουμε περιβαλλοντική καταστροφή σε ένα σημαντικό πνεύμονα από τους λιγοστούς που έχουν απομείνει στην Αττική, στο ναυτικό Οχυρός Καραμαγκά. Επιβεβαιώνεται για ακόμη μια φορά η άριστη συνεργασία και συνεννόηση του πολεμικού ναυτικού και συγκεκριμένα των δυνάμεων πυρόσβεσης του ναυτικού Οχυρούς Καραμαγκά με τη Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας, το Πυροσβεστικό Σώμα και την Ελληνική Αστυνομία. Κατά τη διάρκεια της σημερινής άσκησης μείζωνος ατυχήματος στο ναυτικό Οχυρός Καραμαγκά, είχαμε την τύχη να συνεργαστούμε με άριστους επαγγελματίες από τους προαναφερθέντες κλάδους. Οι πυροσβέστες έχουν προσεγγίσει το σειρμό που βρίσκεται σε δύσβατο σημείο στην είσοδο ενός τούνελ και ξεκινάνε την κατάσβεση με ρήψη νερού. Λίγο αργότερα, και αφού η κατάσταση έχει τεθεί υπό έλεγχο, ξεκινάει η επιχείρηση απεγκλωβισμού από διασώστες της ΕΜΑΚ. Αφού γίνεται εκτίμηση της κατάστασης από τον επικεφαλής αξιωματικό, δίνεται η εντολή επέμβασης ειδικού κλιμακίου που απομακρύνει με φορείο τον τραυματία. Μοιάζει με πραγματικό περιστατικό, όμως πρόκειται για ένα από τα σενάρια προσομοίωσης μείζωνος ατυχήματος που πραγματοποιήθηκε στο ναυτικό Οχυρός Καραμαγκά. Χαρακτηριστικό ήταν ότι στο σενάριο οι δυνάμεις επέμβασης έπρεπε να ανταποκριθούν στις πλέον δύσκολες συνθήκες που συνιστά η μόλυνση της περιοχής του συμβάντος. Για τον λόγο αυτό απαιτήθηκε και η συνδρομή του ειδικού διακλαδικού λόχου πυρηνικής, βιολογικής, χημικής άμυνας. Εφοδιασμένο με ειδικές στολές και συστήματα ανίχνευσης, το προσωπικό του λόχου παρέχει τη δυνατότητα ανίχνευσης επικίνδυνων ουσιών αλλά και τη λήψη δειγμάτων για ανάλυση. Στην άσκηση συμμετείχαν προσωπικό και μέσα του πολεμικού ναυτικού, του ΓΕΘΑ, του Πυροσβεστικού Σώματος, της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας, της Ελληνικής Αστυνομίας και του ΕΚΑΒ, καθώς και εθελοντικές διασωστικές ομάδες. Στόχος η μέριμνα για διαρκή βελτίωση των διαδικασιών ασφαλείας του προσωπικού και των εγκαταστάσεων του πολεμικού ναυτικού, καθώς και η ενίσχυση της συνεργασίας με τους φορείς της πολιτικής προστασίας. Σήμερα βρεθήκαμε εδώ συνεργασία με τους δημόσιους φορείς, δηλαδή με τις ενόπλες δυνάμεις και με τους υπόλοιπους κρατικούς φορείς. Ήταν μια πολύ επικοδομητική άσκηση, είναι κάτι το οποίο έχει ξανασυμβεί. Κάθε χρόνο όλο και καλυτερεύουμε και είναι κάτι το οποίο μας ικανοποιεί και εμάς και θεωρώ ότι τη συνδρομή των ενόπλων δυνάμεων και του κρατικού φορέα απέναντί μας και εμείς προς αυτούς πάρα πολύ υποφελής όσον αφορά το κοινωνικό σύνολο.